Ένας δράστης για να κάνει κάτι πρέπει να θέλει κάτι. Σωστά. Δεν έρχεται κάποιος στα καλά καθούμενα και σου κάνει κάτι, εκτός αν είναι σχιζοφρενής. Πρέπει να έχει λόγο να κάνει κάτι. Εμείς έχουμε βρει ότι υπάρχουν 4 βασικοί λόγοι γιατί ο κόσμος κάνει κάτι σε κάποιον άλλον. Αυτά είναι τα κίνητρα της βίας. Από εκεί και πέρα πρέπει να καταλάβουμε ποια είναι η δυναμική της βίας. Ωραία. Τι σημαίνει για εμάς αυτό το πράγμα. Καταρχάς, τι θεωρείται βία. Θα μπορούσα να σας διαβάσω όλο ένα κατεβατό που έχω γράψει εδώ πέρα, αλλά θα σας τα πω έτσι περιληπτικά, γιατί γίνεται ανιαρό να διαβάζει κανείς και να λέει πράγματα, έτσι δεν είναι. Βασικά, η βία θεωρείται οτιδήποτε που αναγκάζεις κάποιον να κάνει έναντι της θέλησής του. Γιατί όλοι νομίζουν ότι όλα ξεκινάνε με το ξύλο. Δηλαδή τι, περπατάς και ξαφνικά σου πέφτει κάποιος εξ ουρανού και αρχίζεις και παίζεις ξύλο μαζί του. Για ποιο λόγο. Τι, έτσι τα καλά καθούμενα. Υπάρχουν λόγοι λοιπόν. Άρα λοιπόν, τι γίνεται. Δεν έχουμε μία φάση μόνο στο θέμα της βίας. Έχουμε 4. Το πρόβλημα είναι ότι ο περισσότερος κόσμος, ειδικά σε αθλητικούς συλλόγους, ασχολούνται μόνο με ένα κομμάτι. Τη σύγκρουση. Τι θα κάνεις όταν σου την πέσει ο άλλος και όταν αρχίσει η βία. Ναι, αλλά το μεγαλύτερο μέρος αυτού είναι το τι γίνεται πριν και μετά. Τι είναι η πρόληψη, ρε παιδιά. Πώς μπορώ να μην μπλέξω. Σωστά. Γιατί άμα είναι να φτάσω σε αυτό το σημείο εδώ, τι νόημα έχουν όλα τα προηγούμενα, αφού μπορούσα να κάνω κάτι γι' αυτό, γιατί δεν το έκανα. Γι' αυτό και εμείς, όταν ξεκινάμε τα μαθήματά μας, δεν μιλάμε πάρε αυτή τη στάση, κάνε αυτή την τεχνική κτλ. Μιλάμε πρώτα για τα νομικά θέματα και μετά μιλάμε για τα ψυχολογικά θέματα, τα σωματικά θέματα, τα κίνητρα της βίας, πώς έρχεται όλο αυτό το πράγμα και το αντιμετωπίζουμε. Όλα αυτά είναι τα σημαντικά. Γιατί αν ξέρεις αυτά, πιθανότητες να φτάσεις εδώ είναι σχεδόν 0. Πώς να μην μπλέξω. Δεν έχει νόημα να ασχολούμαστε μόνο με αυτό το κομμάτι. Πρέπει να ξέρουμε πώς να μην φτάσουμε εκεί και τι θα κάνουμε μετά που φτάσαμε εκεί. Γιατί δεν χρειάζεται να φυλαχτείς μόνο από την βία, χρειάζεται όμως να φυλαχτείς και από τον νόμο. Γιατί ο νόμος θα κάνει δύσκολες ερωτήσεις. Πώς έφτασες εκεί, γιατί έκανες κακό σε αυτόν τον άνθρωπο, και πώς ακριβώς έγινε, και γιατί το έκανες έτσι και όχι έτσι. Δηλαδή, δύσκολες ερωτήσεις που πολύ λίγοι άνθρωποι μπορούν να απαντήσουν. Γιατί ασχολούνται με αυτό εδώ, χωρίς να σκεφτούν το πώς να μην φτάσουν εκεί και τι θα κάνουν αφού φτάσουν εκεί. Τι παθαίνουμε δηλαδή όταν έρχεται η βία μπροστά μας. Πρακτικά ξεκινάει στους 60 με 80 παλμούς. Που σημαίνει ότι αυτή τη στιγμή εδώ που καθόμαστε, όλοι κάπου εκεί είμαστε. Γιατί είμαστε χαλαροί, άνετοι. Ούτε κινδυνεύουμε, ούτε τίποτα. Είμαστε σε ένα φιλικό περιβάλλον και ακούμε μία ομιλία. Ναι. Αν ξαφνικά γίνει ένας σεισμός και αρχίζουν και τα ράζουν όλα εδώ μέσα, εγώ σας εγγυώμαι ότι οι 60 με 80 παλμοί θα φτάσουν εδώ πάνω σε τόσο χρόνο. Γιατί εκείνη τη στιγμή μπαίνει η αδρεναλίνη στο σώμα. Σου λέει τι γίνεται εδώ πέρα, πρέπει να σωθούμε. Αυτό είναι το σημείο στο οποίο οι περισσότεροι άνθρωποι μπερδεύουν τα πράγματα σε αθλητικούς συλλόγους. Γιατί στο sparring που κάνουν, τη μάχη που κάνουν και καλά εκεί μέσα, οι παλμοί δουλεύουν εδώ. Και νομίζουν ότι επειδή δουλεύουν εδώ, δουλεύουν και στην πραγματικότητα έτσι. Αυτή η ωραία γυριστή κλωτσιά και το ένα και το άλλο, ναι, ωραία είναι όταν είσαι σε αθλητικό περιβάλλον, γιατί ξέρεις ότι δεν προσπαθεί κανείς να σε σκοτώσει. Ωραία. Τι έχει, θα ξέρεις ότι πιθανότερα δεν θα φύγεις από εκεί ζωντανός. Μπορεί να έχεις φάει ξύλο, αλλά ζωντανός. Σωστά, μπορεί να έχεις χάσει τον αγώνα, αλλά ζωντανός. Χωρίς να είσαι βαριά τραυματισμένος και να μην μπορείς να έρθεις ξανά στα ίσια σου. Άρα λοιπόν οι περισσότεροι άνθρωποι μπερδεύουν αυτό το επίπεδο που εμείς θεωρούμε προς συμπλοκή με την πραγματική συμπλοκή. Και βλέπουμε ότι είναι το βέλτιστο επίπεδο επιδόσεων. Γι' αυτό και βλέπεις ανθρώπους που μπορούν να κάνουν τη γυριστή κλωτσιά μέσα στη σχολή. Ή μπορούν να κάνουν κάποια τεχνική η οποία είναι κάπως φανταζή. Η δυνατότητα πολύπλοκων κινητικών διεξοτήτων. Τι σημαίνει αυτό? Ότι την έχουμε ακόμα. Μπορούμε να δουλέψουμε. Όπως βλέπεις κάποιους ανθρώπους κάνουν περίπλοκες τεχνικές. Επαρκή οπτικό χρόνο αντίδρασης. Γιατί? Γιατί όλα δουλεύουν με έναν ομαλό ρυθμό. Είπαμε, δεν προσπαθεί κανείς να σε σκοτώσει. Δεν βγήκε μαχαίρι ξαφνικά
και τώρα που σε καρφώσει και ξέρεις ότι θα πεθάνεις. Ωραία, άρα είναι όλα normal. Το τελευταίο κομμάτι είναι επαρκή γνωστικό χρόνο αντίδρασης. Δηλαδή τι, επειδή δεν είσαι πανικόβλητος και επειδή δεν υπάρχεις για την ζωή σου, έχεις χρόνο να αντιδράσεις και να πεις για αυτή την τεχνική κάνω αυτό το μπλοκ και εκείνη κάνει το άλλο μπλοκ και πάει λέγοντας. Όλα αυτά είναι θεμιτά όταν δουλεύεις εδώ. Όταν όμως ξεπεράσεις, αναλόγως με αυτά που λέμε εμείς, την συμπλοκή, ωραία, φτάσεις δηλαδή στους 155 παλμούς, έχεις επιδείνωση και των πολύπλοκων κινητικών δεξιοτήτων. Δηλαδή όλες αυτές οι ωραίες περίπλοκες τεχνικές φεύγουν από το παράθυρο. Πάβει λοιπόν να λειτουργεί όλη αυτή η ομορφιά που βλέπουμε σε αγώνες, ακόμα και σε MMA. Γιατί εκεί οι άνθρωποι είναι έντεχνοι, μην κοροϊδευόμαστε, αλλά κανένας δεν τους απειλεί τη ζωή. Ξέρουν ότι κάποιος θα μπει μέσα να τους σώσει. Σωστά. Δεν βγει κανένα μαχαίρι ξαφνικά για να το καρφώνει, να το πεθάνει τον άλλο. Αυτή λοιπόν είναι η πραγματικότητα. Άσχετα τι νομίζει ο κόσμος εδώ πέρα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Από εδώ και πέρα μπαίνουμε σε ένα φάσμα ανεπάρκειας. Οτιδήποτε πάει να λειτουργεί και η μόνη μας σκέψη είναι επιβίωση. Γι' αυτό και εμείς προσπαθούμε εδώ πέρα όσο γίνεται να δουλεύουμε πιο κοντά σε αυτό το φάσμα εδώ. Γιατί γνωρίζουμε ότι όλα αυτά είναι ωραία όσον αφορά τα ακαδημαϊκά και η τέχνη και όλα τα σχετικά ωραία, αλλά η πραγματικότητα είναι αυτή. Ωραία, και έτσι δουλεύουμε πολύ ψηλά εμείς. Γι' αυτό και στρεσάρουμε τον κόσμο μας. Κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο, κουρασμένος, κι άλλο, ξανά. Και αρχίζουμε να τον πιέζουμε όλο και περισσότερο. Γιατί έτσι τι γίνεται, εξοικειώνεται με την βία και πάει να τον φοβίζει. Σκέφτεται μόνο τι μπορεί να κάνει για να ξεφύγει από εκεί. Δεν είναι η δουλειά μας να παίζουμε ξύλο στους δρόμους. Είναι παράνομο αυτό το πράγμα. Δεν είναι δική σου δρόμη, είναι η δρόμη του εισαγγελέα, του νόμου. Το συμπέρασμα είναι ότι άνω των 155 παλμών ανά λεπτό, μόνο οι άνθρωποι που εκπαιδεύονται υπό συνθήκες άγχους και σωματικής πίεσης σε ρεαλιστικά σενάρια δρόμου λειτουργούν αποτελεσματικά. Προσέξτε τις λέξεις που χρησιμοποιούνται εδώ. Άγχους, σωματικής πίεσης, ρεαλιστικά σενάρια. Γιατί ρεαλιστικά σενάρια? Για να μπορείς να αναγνωρίζεις τον πραγματικό κίνδυνο. Διότι αν εσύ έχεις παίξει ακαδημαϊκό ξύλο και ξαφνικά έρχεται ο άλλος με μαχαίρι, όπα, πού πήγε το ακαδημαϊκό ξύλο? Και πού πρέπει να βρίσκονται οι παλμοί σου? Εδώ. Άρα, μεγάλη ανεπάρκεια εδώ. Σωστά. Μεγάλο το κενό. Πρέπει λοιπόν κάπως να το προσομοιώσουμε. Γι' αυτό και έχουμε ρεαλιστικά σενάρια δρόμου. Και μόνο αυτά λειτουργούν αποτελεσματικά. Γιατί δεν έχουν καθόλου λεπτές μηχανικές κινήσεις, δεν έχουν καθόλου πολύπλοκες μηχανικές κινήσεις. Τι έχουνε? Να σωθώ. Όμως, προσέξτε που είναι το πρόβλημα. Αν πάμε πίσω στον προηγούμενο πίνακα. Τι έχει μετά να σωθώ? Μετά σύγκρουση? Τα νομικά προβλήματα. Άρα τι πρέπει να κάνεις? Πρέπει να σωθείς με έξυπνο τρόπο. Και γι' αυτό εμείς κάνουμε τα πράγματα ώστε να είναι εντός νομικών πλαισίων. Και γι' αυτό τα προωθούμε όπως τα προωθούμε. Δεν τον πήρα, τον έβαλα κάτω, πήρα το μαχαίρι του και αρχίζω και τον καρφώνω με το μαχαίρι του. Αυτό είναι στρατό. Δεν είναι οι απολύτες. Το πιάσαμε?